Θέλετε να μας πείτε το λόγο της σημερινής κινητοποίησης? Εμείς ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα του εργατικού κέντρου σαν εργαζόμενοι στην υγεία και μάλιστα στη δημόσια υγεία, στην πρώτη γραμμή. Γιατί θεωρούμε ότι η κυβέρνηση με τις αποφάσεις που παίρνει τον τελευταίο καιρό όχι μόνο υπονομεύει την υγεία μας, αλλά είναι επικίνδυνη. Σας ευχηθώ την προσοχή στα ζητήματα του κορονοϊού, πώς διαχειρίστηκαν το σύστημα, στα ζητήματα της δημόσιας υγείας που για μας που είμαστε λειτουργοί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Έτσι, βρισκόμαστε μπροστά στην κατάργηση ουσιαστικά του ΕΣΥ, μπροστά στην ιδιωτικοποίηση όλων των δομών. Ξεκινάει από το νόμο που έχει πια ψηφιστεί για τον προσωπικό γιατρό και τώρα στο νομοσχέδιο που κατατίθεται για τη δευτεροβάθμια υγεία. Ουσιαστικά καταλύεται το ΕΣΥ όπως υπάρχει. Εμείς διεκδικούμε δημόσια δωρεάν υψηλού επίπεδου υγεία για όλο το λαό. Διεκδικούμε υγεία που να μην είναι εμπόρευμα, είμαστε ενάντια σε κάθε είδους εμπορευματοποίηση της υγείας. Καταγγέλουμε ουσιαστικά την ομηρία των συναδέλφων μας που είναι επικουρικοί και ζητάμε την άμεση μονιμοποίησή τους. Ζητάμε να έρθουν οι αναστολές των συναδέλφων που βρίσκονται σε αναστολή και φυσικά καταγγέλουμε την βία της κυβέρνησης και τον αυταρχισμό απέναντι σε κάθε άνθρωπο ο οποίος θα μιλήσει εναντίον της. Καταγγέλουμε το ότι σέρνονται αυτή τη στιγμή στα δικαστήρια η πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας, η πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Νοσοκομειακών Γιατρών Ελλάδας για συμμετοχή σε απεργία και σε συγκέντρωση. Καταγγέλουμε το ότι άλλοι συνδικαλιστές όπως ο πρόεδρος των Οικοδόμων σέρνεται και αυτός για τη συμμετοχή του σε κινητοποίησεις υπέρ του λαού. Και γι' αυτό το λόγο ήρθαμε να ανοίξουμε ένα πανό. Είδατε τι έγινε. Μας σύρανε, μας απειλήσανε με προσαγωγές και αύριο μπορεί να μας καλέσουν και εμάς όπως έχουν καλέσει και τους άλλους συνδικαλιστές.